Είναι θα ζευγάρι ταιριαστό εις το πείσμα όλου του κόσμου που κακό έχει σκοπό. Δεν θα πάψω μια στιγμή να σ' αγαπώ, μα εγώ θα σ' αγαπώ και μη σε νοιάζει. Θα σου στήσω μια μικρή φωλιά όταν το σούρπο θα σ' αγκαλιάζει. Θα σε βγαρώνουμε σαν δυο πουλιά, σαν μου λες να φύγω από κοντά σου πιο καλά. Έτσι ο Θεός θέλει, Τζότζο. Τώρα μέχρι πότε μου χαρίζει τη ζωή δεν ξέρω, αλλά βασανίζει. Στον κόσμο κόλλα μου ένα φιλί. Ερχόταν στο χωράφι μόνο που πήγα εγώ και είχα εργάτες και μάζευα. Ερχόταν και μας έκανε ένα... Και σε λέει. Πα! Να μας εξυπάσει. Το αίμα. Το αίμα μέσα στην καρδιά. Κυκλοφορεί και γράφει. Σας αγαπώ, ειλικρινά, χωρίς να κάνει λάθη. Α, μπράβο.